σοκ στη σεραϊκή κοινωνία προκάλεσε το πρωτοσέλιδο της εφημερίδας Σεραία, αφήνοντας άφωνους τους αναγνώστες με την ιστορία αλλά και το φωτογραφικό υλικό που έδειχνε καθαρά την άθλια κατάσταση που ζούσε ένας 66χρονος διανοητικά ανάπηρος με κινητικά προβλήματα. Το πρωί ο άντρας της αδερφής του επισκέφθηκε την εισαγγελέα Πρωτοδικών Σερών και κατήγγειλε τον κουνιάδο του για την κατάσταση στην οποία ζει ο άτυχος άντρας. Η εισαγγελέας διέταξε προκαταρκτική έρευνα και ανέθεσε την υπόθεση σε κοινωνική λειτουργό. Πήγαμε μέσα, κατήγγειλαμε την υπόθεση όπως τα είπαμε όλα εκεί μέσα. Ότι υπάρχει ένα θέμα του κατάκαιτου παιδί, το οποίο ο αδερφός του δεν γυρίζει να το δει. Και το σπίτι είναι έτοιμο να πέσει. Και το λέμε να κάνει ένα δωματιάκι εκεί, να τον βάλει εκεί. Επί 9 χρόνια το βιβλίο αυτό μας έλεγε. Θα το κάνει και δεν το κάνει. Και αναγκαστήκαμε να έφτασε σε αυτό το σημείο να αρχίσει να πέφτουν τα ταβάνια και αναγκαστήκαμε να κάνουμε την καταγγελία. Εσάς δεν σας επιτρέπετε να μπείτε μέσα στο σπίτι? Εγώ πάω γιατί του πηγαίνω ένα πιάτο φαΐ. Όποτε χρειάζεται να πάω. Αλλά άλλος δεν αφήνει όμως να πάει. Ο Δημήτρης είναι το τελευταίο από τα 6 παιδιά της οικογένειας, το οποίο γεννήθηκε με διανοητικά προβλήματα και μετά το θάνατο των γονιών του τον πρόσεχε η αδερφή του. Τα τελευταία 4 χρόνια μετά το χαμό της αδερφής του, την επιμέλεια αλλά και τη σύνταξη του Δημήτρη ανέλαβε ο αδερφός του. Το αποτέλεσμα είναι ότι μέχρι σήμερα ο 66χρονος ζούσε μέσα σε ένα σκοτεινό βρώμικο δωμάτιο και είχε για συντροφιά την 38χρονη ανιψιά του, η οποία όμως αντιμετωπίζει το ίδιο πρόβλημα. Το χειμώνα, λόγω του κρύου, εφόδευαν και οι δύο μέσα στο ετοιμόρροπο σπίτι, εκεί όπου κοιμόταν. Το πάπλωμα που σκεπαζόταν ο 66χρονος συνεχώς είναι μέσα στη βρωμιά και εκτός αυτού είναι βρεγμένο από υδρότα και από την υγρασία που έχει μέσα το δωμάτιο. Στο χωριό όλοι γνώριζαν για το δράμα, αλλά κανείς δεν έκανε κάτι. Έρχεται το κοριτσάκι, θείο, έπεισε το ταβάνι. Βράχτηκαν τα ρούχα. Του λέω, τι κάθεσαι εδώ? Γιατί δεν πάω? Λέει, να, του είπαμε, αλλά δεν κάνει τίποτα. Φεύγουν κατευθείαν, πάω στο δήμαρχο. Τον λέω του δήμαρχο, αυτό και αυτό συμβαίνει. Θα πέσει στο σπίτι, θα πλακώσει τα παιδιά, είναι κρίμα. Να πας να διαφερθείς. Λέει, τον είπαμε, λέει, και δεν ενδιαφέρει τίποτα, λέει, τι να το κάνω εγώ. Και έμεινε έτσι και συνέχισα εγώ να κάνω, ας πούμε, την κίνηση αυτή με τον κύριο Πλατάρα να βρούμε κάποια άκρη. Και τέλος πάντων, μέχρι εδώ φτάσαμε, ας πούμε, ήρθαμε στην αγγελία, τώρα αν το πάρουν το παιδί, γιατί θα πέσει στο σπίτι και από ρούχα και από κρεβάτι και από φαγητό και από... Και καθαριότητα, 10 χρόνια δεν έκανε μπάνιο, σοβαρά πράγματα, μιλάμε. Το σπίτι δεν το είδατε? Μια κουβέντα, χίλιες λέξεις δεν ήταν. Άλλο τι να σου πω, ξέρω εγώ. Πόσα χρόνια πάει αυτή η κατάσταση? Πολλά χρόνια. Πιο μπροστά ήταν σε καλύτερη κατάσταση ο κύριος Δημήτρης όταν ζούσε η αδερφή του? Κλασικά ναι, και εγώ έχω χρόνια να πάω εκεί πέρα. Μετά τη δημοσίευση του θέματος στη Σεραία, ο Δημήτρης μεταφέρθηκε σε καθαρό δωμάτιο στο σπίτι του αδερφού του. Το παλιό του σπίτι καθαρίστηκε και τα κρεβάτια στρώθηκαν με καθαρά σεντόνια. Αλλά επειδή το νόμισμα έχει δύο όψεις, εμείς επισκεφτήκαμε τον αδερφό του Δημήτρη για να ακούσουμε και την άλλη πλευρά. Στην αρχή είχαμε μια φιλική αντιμετώπιση τόσο από τον ίδιο όσο και την γυναίκα του. Σε κάποια στιγμή όμως εμφανίστηκε ο γαμπρός του και μας πέταξε από το σπίτι. Το θέμα που έφερε στο φως η εφημερίδα Σεραία προκάλεσε και το ενδιαφέρον των πανελλαδικών μέσων ενημέρωσης. Στην εκπομπή Μετρό, με τον δημοσιογράφο Σόλωνα Αμπατζή, στο Μακεδονία TV, ο αρχισυντάκτης της εφημερίδας Γιάννης Δελής περιέγραψε όλες τις πτυχές της υπόθεσης που θυμίζει Κωσταλέξη. Το θέμα ευαισθητοποίησε και τον νέο πρόεδρο του Κάφκα Νιγρίτας, Κώστα Σαραφίδη, που παρενέβη τηλεφωνικά στο μεσημβρινό δελτίο ειδήσεων της TVS. Μπορούμε να εισαγάγουμε αυτό το άτομο στο κέντρο αποθεραπείας και αποκατάστασης, με κάποιες όμως συγκεκριμένες προϋποθέσεις που ορίζει ο κανονισμός λειτουργίας του Ιδρύματος. Ποιες είναι αυτές, κύριε Σαραφίδη? Αφού από ό,τι πληροφορούμε έγιναν κάποιες ενέργειες από την εισαγγελέα. Από εκεί και πέρα θα πρέπει να έχουμε στα χέρια μας μια έκθεση κοινωνικής έρευνας από την κοινωνική λειτουργό, να δούμε σε ποια κατάσταση είναι
ο συγκεκριμένος συνάνθρωπός μας, να γίνουν όλες οι απαραίτητες εξετάσεις και αφού γίνουν οι συγκεκριμένες εξετάσεις που απαιτούνται, μπορεί να έρθει το θέμα ως εισαγωγή, να μπει στο Διοικητικό Συμβούλιο του Κέντρου Αποθεραπείας και πιστεύω ότι όλοι στο Διοικητικό Συμβούλιο θα δείξουμε τον ανάλογο ενδιαφέρον.